Λοιπόν, παιδιά, θα μου πείτε τώρα τι κάνει και θα κάνει με την ΕΠΟ στην ουσία. Παιδιά, θα ξεκινήσει τώρα το βίντεο. Δεν θα σας πω τι είναι από όλα αυτά. Ωραία φίλε, τώρα πρέπει να ξυπνήσω. Θα σηκωθώ όπου να είναι. Ποιος μου στείλε μήνυμα πάλι. Όχι φίλε. Μαριό, έλα κάτω να φας και μη μου πεις πάλι δεν πεινάω γιατί θα φας παντόφλα. Έρχομαι ρε μαμά πια. Μαμά, τι σωστό καλό είναι όλα αυτά που έχεις φτιάξει εδώ πέρα. Είναι και μόνο το τραπέζι. Δεν χωράει καν να φάω εδώ πέρα, ούτε να πάρει πιάτο. Δεν μεταξύ το τραπέζι. Αυτός εδώ είναι ο Νίκος. Κάνει πρωί στην Μαρία. Η Μαρία είναι αυτή που ξυπνούσε το πρωί και αφήγε πρωινό. Ας το μη πώς μιλάνε και τι κάνει. Ρε φίλε, είναι αυτή η Μαρία. Πολύ μόρια και κολλητή της πολλά. Καλά, ξεκάθαρα η Μαρία είναι. Όλη την ώρα λέει μην με βαράτε, δεν έκανε κάτι. Και πάντα είναι το καλύτερο παιδί στην τάξη. Εγώ σήμερα θα μάθω τι θα κάνει και θα μου κάνει και τα μαθήματα για να πάρω άριστα τουλάχιστον. Λιδία, ήλθε να το πω στον Νίκο ότι πρέπει να σταματήσει. Καλύτερα να το πεις, άμα συνεχίσει να τρέχει. Οκ, πάμε τώρα στο ταξί, θα προλάβουμε καθόλου και θα πάμε πολύ. Αυτή δεν είναι αυτή που την κάνουμε πολύ μαζί με τον Νίκο και αυτή εδώ είναι η... Να πω το όνομα δεν ξέρω. Μπορεί να είναι λίγο περίεργο. Είναι η Άρτεμι και όχι δεν είναι το Άρτεμις, απλά το βλέπεις. Και η κολλητή της που κάνει περισσότερο που είναι την Μαρία αγαπάει τον Νίκο. Οκ, πάμε να ξεκινήσουμε το φίλο. Καλά, αυτή είναι πάλι. Να φύγει λίγο για να φύγει και το μακιγιάζ να δίνει την πάση σκηνή είναι. Όχι που το έχω δει και πολλές φορές. Πάμε. Μόλις έριξα τον κουβά. Τι το κάνετε αυτό. Ναι, έχω περιλάβει να το βλέπω τις περίεργα για να μην πέσει πάνω το νερό. Καλά, πάμε το νοιάζει και αλλά θα ξαναπλέξετε, θα πλέξετε άσχημα. Τώρα φύγετε. Αρτεμή, πάμε γρήγορα. Δεν ήταν και πάρα πολύ αναγκαστικό, ξέρεις να το κάνεις. Αν δεν ήταν αναγκαστικό, τι ήταν.